Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Ένα μήνα περίπου κενό είχαμε γιατί έπρεπε να τακτοποιήσουμε κάποια χειρουργία που είχαμε αφήσει εκκρεμότητα. Τίποτα ιδιαίτερο. Το τακτοποιήσαμε και αυτό όπως έπρεπε και επανερχόμαστε με ένα όμως αρκετά ενδιαφέρον, όπως θα δείτε συνέχεια, προϊόν. Είναι από τη γνωστή εταιρεία την DT No.1 που έχουμε φέρει 2-3 ρολόγια της Smart το τελευταίο διάστημα και αυτή τη φορά μας έφερε ένα σετ από εντός εισαγωγικών έξυπνα γυαλιά. Ίσως είναι το trend της εποχής. Ασχολούνται πολύ μεγάλες εταιρείες, η Meta, η Samsung, να βγάλουν αντίστοιχα προϊόντα. Προφανώς πολύ πιο ακριβά και με πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες. Όμως εδώ πάμε για μια πολύ πιο φθηνή λύση. Μιλάμε για το 1/10 περίπου του κόστους. Θα το πούμε στο τέλος για την τιμή. Προφανώς με λιγότερες δυνατότητες, αλλά ίσως είναι μια καλή ευκαιρία για να δούμε τι μας επιφυλάσσει στο μέλλον. Θα είναι μια συσκευή που μπορεί να αντικαταστήσει το κινητό μας? Θα το δούμε. Λοιπόν, έχουμε DT No.1, είναι το μοντέλο το H03, γιατί υπάρχει και το 06. Βέβαια το 06 έχει πιο λίγες δυνατότητες. Εδώ στο πλάι βλέπουμε Wake on Voice, μπορούμε δηλαδή να τα ενεργοποιήσουμε και να κάνει όποια λειτουργία θέλουμε και με φωνή. Real Time Translation, μετάφραση δηλαδή σε πραγματικό χρόνο. Μπορεί να το έχετε δει σε κάποια Xiaomi σύγχρονα κινητά ότι γίνεται. Shooting, δηλαδή φωτογραφία, Artificial Intelligence, έχει τεχνητή νοημοσύνη. Call support, μπορούμε να πάρουμε και να απαντήσουμε σε κλήσεις. Music control, να ακούσουμε μουσική, ναι, από τα γυαλιά μας. Και touch control, εννοεί ότι μπορούμε με κάποιο απλό πάτημα κάποιου πλήκτρου ή και με αφή στο πλάι, θα το δείξουμε, των γυαλιών αυτών, να ενεργοποιήσουμε τις αντίστοιχες λειτουργίες. Βλέπετε είναι μέσα σε ωραία θικούλα, δεν είναι δερμάτινη αλλά παραπέμπει σε κάτι τέτοιο. Τι άλλο έχουμε μέσα? Ένα σακουλάκι που μας έχει, το είχα βγάλει αυτό εδώ, ναι, γιατί όπως θα δείτε τα έχω χρησιμοποιήσει ήδη. Εδώ έχουμε ένα σακουλάκι με ένα δεύτερο σετ φακών. Είναι απλή φακή, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, απλώς επειδή η στάνταρ που έχει πάνω είναι φακή που παραπέμπουν σε γυαλιά ηλίου, αν δεν τα θέλουμε και το χειμώνα θέλουμε επίσης να τα χρησιμοποιούμε, μπορούμε να βάλουμε τους συγκεκριμένους για να μην μας σκουραίνουν. Έχουμε μέσα και ένα πανάκι για να μπορούμε να τα σκουπίζουμε και εδώ έχουμε κλασικά το καλωδιάκι, το USB, να στο δείξω, που είναι μαγνητικό, βλέπετε εδώ, όπως έχουν συνήθως τα αντίστοιχα ρολόγια, βλέπετε εδώ πέρα, μαγνητικό. Το λίγο περίεργο που μου φάνηκε είναι ότι η άκρη είναι USB Type-C. Εντάξει, δεν είναι κακό γιατί λίγο πολύ όλοι πλέον θα πάμε σε Type-C. Απλώς αυτή τη στιγμή ακόμα οι περισσότερες συσκευές μας, τουλάχιστον οι φορτιστές να το πω έτσι, μέσα στο σπίτι είναι σε USB Type-A. Οπότε πρέπει να έχεις και το αντίστοιχο Type-C φορτιστή για να του δώσεις να φορτίσει ρεύμα. Τα βάζουμε στην άκρη και πάμε να τα ανοίξουμε για να τα δούμε και από κοντά πως είναι. Σας είπα, τα έχω ανοίξει, τα έχω χρησιμοποιήσει ήδη και είναι αυτά εδώ. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι είναι ό,τι πιο design μπορείτε να δείτε. Φαίνονται εξ αρχής ότι είναι λίγο πιο έτσι χοντρό το πλαστικό, αλλά σκεφτείτε ότι έχει μέσα κάμερες, έχει μπαταρία, έχει αρκετά πράγματα, οπότε κάπου όλα αυτά πρέπει να χωρέσουν. Και πάλι σε σύγκριση με άλλα πολύ πιο ακριβά που έχω δει, μπορώ να πω ότι είναι αρκετά καλό το μέγεθος. Τώρα αυτά που μας νοιάζει μας συγκεκριμένα, βλέπετε εδώ έχουμε ένα, θα το δείξω εδώ, πρέπει να φαίνεται στην κάμερα, αυτό το κόκκινο κουμπάκι που αν το πατήσουμε θα τα ενεργοποιήσουμε. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Από εδώ με slide πρέπει να ακούγεται. Τώρα του έκανα volume up ουσιαστικά, οπότε ό,τι εντολές λέει ή εκτελεί να έχει μεγαλύτερο ήχο για να μπορείτε να ακούσετε κι εσείς. Με αυτό το κουμπάκι λοιπόν από εδώ πέρα μπορούμε είτε να τραβήξουμε φωτογραφία είτε να γράψουμε βίντεο. Θα σας το δείξω και στο application που έχει στο κινητό που τα δείχνει, τα επεξηγεί καλύτερα. Και εδώ έχουμε ένα δεύτερο κουμπάκι, μάλιστα είναι και λίγο πιο μπροστά για να μην συγχέεται με το δεξί, που μέσω αυτού μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τις AI λειτουργίες. Θα σας δείξω στην πράξη πώς γίνεται αυτό. Τώρα, στο μπροστινό μέρος, εδώ ακριβώς
το φέρω εδώ κοντά, είναι η κάμερα. Και εδώ μοιάζει να είναι με κάμερα, στην ουσία δεν είναι. Αν τραβήξουμε μια φωτογραφία πρέπει να φανεί εδώ πέρα. Αν κάνω ότι τραβάω μια φωτογραφία, το βλέπετε ότι άναψε ένα μικρό σαν λεντάκι, ή όταν ανάβει το βίντεο είναι μόνιμα ανοιχτό, σαν είναι ένα flash μόνιμα αναμένο. Πιστέψτε με, δεν θα σας δώσει καθόλου φως. Είναι όμως ένα λεντάκι ασφαλείας για να μπορεί να καταλαβαίνει κάποιος ότι όντως εκείνη τη στιγμή τον φωτογραφίζετε ή τον γράφετε σε βίντεο. Προφανώς είναι κάτι υποχρεωτικό. Τώρα στο κάτω μέρος έχουμε διάφορες, εδώ είναι που μπαίνει ο φορτιστής, βλέπετε εδώ πέρα. Εδώ έχουμε διάφορες οπές που είναι τα ηχεία που ακούγεται ο ήχος. Σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ και εδώ, το βλέπετε εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα καλά, πέφτουν και τα φώτα. Πάντως εδώ είναι που είναι το ηχείο, που μέσω από εκεί μπορούμε να εκτελέσουμε είτε φωνητικές κλήσεις είτε να απαντήσουμε σε κάποια κλίση κτλ. Πάω όμως να σας δείξω στο application που είναι το συγκεκριμένο, το Hey Kian. Βλέπετε ήδη το έχει κάνει mat, μας δείχνει την μπαταρία του 69%, γιατί όπως σας είπα ήδη το χρησιμοποιούσα σήμερα το πρωί για να τραβήξω κάποια πλάνα. Εδώ λοιπόν μας δείχνει ότι με ένα κλικ μπορούμε να τραβήξουμε φωτογραφία, με διπλό κλικ μπορούμε να ξεκινήσουμε το βίντεο και με ένα ακόμα κλικ μπορούμε να τελειώσουμε το βίντεο. Εδώ από το αριστερό κουμπάκι με long press left button μπορούμε να κάνουμε με ένα απλό κλικ να κάνουμε έναρξη ηχογράφησης, δηλαδή να μην γράφουμε βίντεο, να γράφουμε μόνο ήχο. Αρκετά ίσως καλό για κάποιο σημείο που θέλουμε για κάποιο λόγο να καταγράψουμε μια συνομιλία. Εδώ βέβαια θα σας πω ότι ο ήχος δεν είναι και ό,τι καλύτερο σε θέμα ποιότητας. Εντάξει. Το σημαντικό όμως εδώ είναι, βλέπετε με το διπλό κλικ που λέει ότι μπορούμε να ενεργοποιήσουμε τις AI λειτουργίες. Θα το κάνουμε και μετά ένα παράδειγμα live για να το καταλάβετε. Το δείχνει και εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν να σας δείξω, εγώ ας πούμε σήμερα το πρωί που βγήκα με το αυτοκίνητο να πάω σε μια δουλειά, λέω για να τα κάνω και μια δοκιμή. Και όπως θα δείτε κάπου εδώ μέσα έχει το library εδώ. Καταρχάς βλέπετε με το take photo και take record video μπορούμε να το κάνουμε και μέσω του application ή το recording. Αλλά εδώ βλέπετε στις δοκιμές που έκανα, έκανε image recognition, δηλαδή του έδειξα ένα αντικείμενο και με κείμενο είτε και με voice, με speech, σου έλεγε τι είναι το αντικείμενο που είδε. Θα το κάνουμε μετά να το δείτε. Voice Assistant, AI Translation. Εδώ ουσιαστικά κάνει μια εξομοίωση σαν τη λειτουργία που έχουμε δει ίσως σε κάποια Xiaomi, χωρίς διοθόνη στη μέση και από το ένα σημείο είναι μία γλώσσα, από το άλλο είναι η δικιά μας ή το ανάποδο. Άρα μπορούμε να μιλήσουμε με κάποιον παρόλο που δεν ξέρουμε τη γλώσσα του. Να σας δείξω λοιπόν και το library που είναι, είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, βλέπετε εδώ φωτογραφίες που έχω τραβήξει και τις τραβάει. Εδώ τώρα βλέπετε μας λέει έχει ήδη μία, αυτή που τραβήξαμε τώρα. Αν του πω import, ενεργοποιούμε το Wi-Fi, το ξεχάσαμε πριν, το ενεργοποιήσαμε. Του λέμε λοιπόν import και τη φέρνει μέσα στο library του συγκεκριμένου application. Βλέπετε είναι αυτή εδώ πέρα που τώρα έχει τραβήξει εδώ το δωμάτιο μία φωτογραφία. Αυτές όλες μπορούμε να τις μεταφέρουμε και στο gallery του ίδιου του κινητού. Το ίδιο μπορεί να γίνει και στο βίντεο. Παραδείγματος χάρη εδώ βλέπετε τράβηξα πλάνο ενώ ήμουν μέσα στο αυτοκίνητο και κινούμενα στον δρόμο. Μια πολύ ωραία έξυπνη λειτουργία. Φοράς τα γυαλιά σου, στυλ γυαλιά ηλίου και ταυτόχρονα μπορείς να καταγράφεις ό,τι θέλεις ενώ είσαι ξέρω εγώ στο αυτοκίνητο, είσαι σε μια παραλία θα έλεγα εγώ, γιατί στο τέλος θα πούμε και πού βλέπω εγώ τη χρησιμότητά τους. Εδώ έχουμε το AI που είπαμε πριν που μου απάντηγε με κείμενο. Εδώ βλέπω, άμα δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι και στα ελληνικά. Του είχα βάλει μια φιγούρα, εντάξει δεν την κατάλαβα ακριβώς ποια είναι. Εδώ είναι το profile που μπορούμε να κάνουμε όλες τις ρυθμίσεις, πώς είναι ώρα να γράφει βίντεο και τα settings και τα λοιπά. Να πω εδώ στο βίντεο μπορεί να γράψει μέχρι
12 λεπτά το πολύ βίντεο, και αν το χρησιμοποιούμε για να γράψουμε βίντεο, περίπου θα κρατήσει η μπαταρία του γύρω στη 1 ώρα σε χρήση να γράψει εγώ βίντεο. Έχει 16 GB μνήμη, 225 mAh μπαταρία, σε stand-by μπορεί να κρατήσει 3 με 4 μέρες. Εάν όμως το βάλουμε να γράψει βίντεο όπως αυτό που σας έδειξα εγώ, το πολύ θα είναι 10 με 12 λεπτά το maximum του βίντεο μπορεί να γράψει, και να ξέρετε πάνω από τα 7-8 λεπτά θα αρχίσει να ζεσταίνεται κιόλας, και maximum θα μπορείτε να γράψετε 1 ώρα βίντεο. Το charging δεν είναι πολύ αργό, χρειάζεται γύρω στα 70 λεπτά για να ξαναφορτώσει. Βέβαια άμα το απλώς το θέλετε για να ακούσετε μουσική, να κάνετε κλήσεις κτλ, εκεί αντέχει 4-5 ώρες και παραπάνω. Είπαμε έχει 16 GB μνήμη, εκεί αποθηκεύει όλες τις φωτογραφίες που δείξαμε και όλα τα βίντεο που μπορούμε να τα μεταφέρουμε είτε στο κινητό είτε στο application που έχει εδώ, είτε από εκεί και στο gallery. Και πάμε τώρα να δείξουμε και μία από τις λειτουργίες. Παραδείγματος χάρη έχουμε εδώ ένα αντικείμενο, του κάνουμε double click εδώ και του λέμε να αναγνωρίσει αυτό που βλέπει. Θα το κάνω έτσι λίγο μακριά. Τι είναι αυτό το αντικείμενο? Δεν ξέρω αν ακούστηκε πολύ καλά, γιατί είναι αρκετά χαμηλός ο ήχος. Αν το έχετε βέβαια, τα φοράτε τα γυαλιά και είναι κοντά στα αυτιά, θα το ακούσετε πολύ καλά. Δεν ξέρω αν μας έφερε εδώ την περιγραφή στο AI, για να δούμε. Ναι, το βλέπετε εδώ. Τραβήξαμε φωτογραφία το mouse και μας λέει ποντίκι, υπολογιστή, mouse και τα λοιπά, καλώδιο μαύρο, πληκτρολόγιο, κινητό τηλέφωνο, υπόβαθρο και διάφορα άλλα. Όλα αυτά εδώ βλέπετε στα ελληνικά κανονικά, μας τα έλεγε και σε speech. Άρα αν είμαστε κάπου στο δρόμο και δούμε ένα αντικείμενο, μια ταμπέλα, ένα λουλούδι, ένα γενικά οτιδήποτε είναι στο πλάνο μας, μπορεί να το περιγράψει μέσω του AI και να μας δώσει την απάντηση με speech και στα ελληνικά. Τα έκλεισα τώρα γιατί κατά λάθος επάτησα εδώ στο πλάι και άρχισε να παίζει και το Spotify. Μία ακόμα λειτουργία που δεν την είχα δοκιμάσει. Πήρε το playlist από το Spotify μου και άρχισε να παίζει μέσω των ηχείων που έχουν τα γυαλιά. Άρα φανταστείτε να έχετε το κινητό κάπου στην τσέπη σας, ένα σακίδιο κτλ, να μην το έχετε στα χέρια σας και να ακούσετε και τη μουσική σας, να κάνετε τις κλήσεις σας, γενικά να το χειρίζεστε σαν να έχετε ένα μικρό κινητό ή ένα έξυπνο smartwatch. Ουσιαστικά όλες αυτές τις λειτουργίες που έχουμε δει εδώ, που βλέπουμε εδώ πέρα, τις έχουμε δει και σε πάρα πολύ καλά έξυπνα ρολόγια. Μόνο που εδώ είναι ίσως τελείως εναλλακτικό. Τώρα, συμπεράσματα. Δεν είναι μία κακή προσέγγιση σε αυτό το καινούριο θέμα, θα έλεγα. Είναι όμως αρκετά καινούρια, θα έλεγα. Σίγουρα θα χρειαστεί στο μέλλον αρκετές επιδιορθώσεις και εξελίξεις, με σκοπό ίσως κάποια στιγμή τα συγκεκριμένα τύπου προϊόντα να μετεξελιχθούν στα κινητά του μέλλοντος. Δεν ξέρω, πολλοί λένε ναι, άλλοι το θεωρούν λίγο περίεργο. Εντάξει, αυτή τη στιγμή η κάμερά του είναι μια 8 MP, προφανώς δεν θα αντικαταστήσει ένα καλό κινητό που έχουν πλέον πάρα πολύ καλές κάμερες, αλλά φαντάζομαι, όπως σας είπα πριν, σε μια παραλία, κάπου μέσα στο αυτοκίνητο, θέλω στα γρήγορα να μην βγάλω το κινητό από την τσέπη μου, από την τσάντα όπου το έχω κτλ. Θέλω στα γρήγορα να τραβήξω μια φωτογραφία ή να τραβήξω ένα πολύ μικρό βιντεάκι. Είμαι στον δρόμο και θέλω να τραβήξω ένα μικρό βιντεάκι των 5-10 δευτερολέπτων. Μονό ή διπλό κλικ εδώ πέρα και αμέσως θα αρχίσει να γράφει. Αυτό είναι πολύ πρακτικό, ειδικά τώρα το καλοκαίρι μπορούμε να σώσουμε κάποιες στιγμές και να μην μας νοιάζει τόσο η πάρα πολύ καλή ποιότητα που θα έχει από το κινητό μας όταν θα το έχουμε στημένο στα χέρια μας, θα τραβήξουμε την καλή μας φωτογραφία. Θέλουμε το κάτι γρήγορο που αν περάσει τη στιγμή ίσως θα το χάσουμε. Άρα αν φοράμε ένα τέτοιο ζευγάρι γυαλιά
και θα έχουμε τις περίεργες έξυπνες δυνατότητες AI βλέπε και τα λοιπά, και μπορούμε να τραβήξουμε και μια πολύ γρήγορη φωτογραφία να πιάσουμε τη στιγμή, όπως τα λέγαμε. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα λοιπόν είπαμε είναι σε πολύ πολύ χαμηλότερη τιμή από ότι θα τα περιμέναμε από, όπως έχουν κάτι αντίστοιχα της Meta ή της Samsung και τα λοιπά, που μιλάμε εκεί για 400 με 500 ευρώ. Εδώ μιλάμε για μια τιμή γύρω στα 60 ευρώ, και αυτή θα σας βάλω το link από κάτω, μπορείτε να τα πάρετε απευθείας από το κατάστημα της DT No. 1. Υπάρχει και promotion αυτή τη στιγμή με 13% έκπτωση, αλλά μέχρι να ανέβει το βίντεο μπορεί να σας έχω πάρει και κουπόν να πάρετε ακόμα καλύτερη τιμή, και στην πράξη να τα πάρετε ίσως και κάτω από $50, δηλαδή σε ευρώ μπορεί να βγει και γύρω στα 40-45 ευρώ. Οπότε αυτά για τα DT-H03, τα smart glasses με τις AI δυνατότητες. Αν σας αρέσει το βίντεο, ένα like και ένα subscribe αν δεν είστε συνδρομητές, και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.